You touch my coke. I don't drink it. Tomorrow we'll drink it. Next time, really. Next time we'll put it. You like it? What? No, you like. See you later, okay? Αυτή είναι η Λισαβόνα, η πρωτεύουσα της Πορτογαλίας και μία από τις πιο δημοφιλείς πόλεις της Ευρώπης. Όμως τα τελευταία χρόνια η πόλη έχει αλλάξει όσο ποτέ άλλοτε. Ο αριθμός των ξένων κατοίκων έχει αυξηθεί κατακόρυφα, ενώ δεν είναι λίγοι εκείνοι που υποστηρίζουν ότι μαζί με αυτές τις αλλαγές έχουν αυξηθεί και τα προβλήματα. Our country has been invaded. There have been more than 1 million of immigrants coming to Portugal. Κλοπές, πορτοφολάδες, σκάμερς, εμπόριο παράνομων ουσιών και συμμορίες βρίσκονται συχνά στο επίκεντρο των συζητήσεων, ιδιαίτερα σε ορισμένες γειτονιές της πόλης. Στο σημερινό βίντεο βρίσκομαι στη Λισαβόνα και για τις επόμενες 24 ώρες θα κυκλοφορώ εδώ σαν απλός τουρίστας στις πιο γνωστές περιοχές της πόλης, προσπαθώντας να ξεσκεπάσω scammers, pickpockets και ό,τι άλλο κακό μου εμφανιστεί. Φυσικά θα έχουμε μαζί μας και το αγαπημένο μας ομονιάτικο τηλέφωνο, παντού εκτεθειμένο γύρω μας για να δούμε τι μπορεί να γίνει. Οι κανόνες είναι δύο: να μην κατηγορήσω ποτέ και κάποιον που δεν φταίει και να μην αφήσω κανέναν και ποτέ να με σκαμάρει. Το οδηπορικό μου ξεκίνησε από τη Ρουά Αουγκούστα, το πιο γνωστό εμπορικό πεζόδρομο της πόλης, ο οποίος φιλοξενεί δεκάδες εστιατόρια, καταστήματα μόδας και ζαχαροπλαστεία. Παρ' όλα αυτά έχει δεκάδες πλανόδιους μικροπολιτές ακριβώς εδώ στο κέντρο, παράνομους έτσι, στο πιο τουριστικό μέρος, στο πιο εμπορικό μέρος, στο πιο εμπορικό δρόμο και φυσικά δεκάδες άτομα που πουλάνε παράνομας φαρμακευτικές ουσίες, τους οποίους περιμένω να πετύχουμε κιόλας. Εδώ έχουμε μπλουζίτσες, Ρονάλντο από όλες τις ομάδες και ένα σκηνή έτοιμες να τις μαζέψει ο άνθρωπος αν γίνει κάποιο πέσιμο από την αστυνομία. Αλλά ούτε με ενοχλεί, ούτε με ενοχλώ. Θα ήθελα όμως να δούμε πόσο κοστίζει μία. Hi bro, how much? 25. 25 euro. All the same prices? Cristiano Ronaldo maybe. See you again bro. Περπατώντας λίγα μέτρα πιο κάτω, σαν συγκαμμένος λόγω διαστρέμματος που προκλήθηκε εκτελώντας χρέη ποδοσφαιριστή σε charity game της BAM FC και... Φτάνοντας λοιπόν στο τέλος του δρόμου, συνειδητοποίησα ότι έχει πάρα πολλούς λαθρέους πολιτές. Βασικά μιλάμε πάνω από 20, οι οποίοι είναι παρεταγμένοι αριστερά και δεξιά του δρόμου. Δεν ενοχλούν, ούτε μου κάνουν παρατήρηση όταν βιντεοσκοπώ ή περνάω από δίπλα τους και μιλάω πάνω από τα προϊόντα τους. Απλά υπάρχει αυτό το φαινόμενο σε ένα τόσο τουριστικό μέρος και νομίζω και το πιο κεντρικό, έτσι. Anyway, αφού τελειώσουμε, δεν μας έχει ενοχλήσει επίσης κάποιος για να μας πουλήσει κάτι. Hi bro, θα πάμε να φάμε κάτι γιατί έχω πεθάνει της πείνας, έχει απίστευτη ζέστη και έχει ο λαιμός μου στεγνώσει απίστευτα και βλέπουμε. Θα ίσως βάλουμε και το κινητάκι μας να μας το καβατζώσουν. Παρακάτω στάθηκα να χαζέψω λιγάκι έναν street artist που έδειχνε ενδιαφέρον, καθώς δημιουργούσε την ψευδαίσθηση ότι αιωρούνταν και ήταν βαμμένος ολόχρυσος. Συνεχίζοντας όμως, άκουσα από μακριά να με φωνάζουν, οπότε πλησίασα και είπα... Tell me. You like it? What? You like I don't, I'm gym bro. Gym guy. No smoke. Okay. Εντάξει, ακραίο το ότι συμβαίνουν τέτοια πράγματα μέρα μεσημέρι στα πιο κεντρικά σημεία της Ισπανίας και της Πορτογαλίας. Τέλος πάντων. Τώρα, η αλήθεια είναι ότι εσκεμμένα επέλεξα το συγκεκριμένο τραπέζι για να φάω. Γιατί ακριβώς πίσω μου εξελίσσονταν η παράνομη επιχείρηση, όπου μια ομάδα 5-6 ατόμων σταματούσε τουρίστες προσπαθώντας να τους πουλήσει την πραμάτια της. Και παρόλο που με είχαν ψηλιαστεί, συνέχισαν ακάθεκτα. Τώρα. What? You need something? I don't drink bro. Gym, workout bro. Με έχουν φάει την ψυχή να μου πουλήσουν παράνομη φαρμακευτική ουσία, τουλάχιστον στο δρόμο και από έναν άγνωστο. Δεν ξέρω πού επιτρέπεται και δεν με ενδιαφέρει. Και τα πιάνω και όλα στην κάμερα. Τέλος πάντων, θα παραγγείλουμε τώρα κάτι να φάμε. Θα αφήσω και στο τραπεζάκι το κινητό μου, ούτως ώστε να δούμε αν κινδυνεύει. Ίσως το αφήσω και πάω και τουαλέτα. Θα δω πώς θα εξελιχθεί η φάση. Απλά το θέμα ποιο είναι? Ότι εδώ μόνο τα ακούς. Hello bro. How are you? How are you? Yeah, I'm good. How are you? One question. Yes. Here, have only fish. No, we do have the fish meat. Can I have one chicken breast, please? This one. Yes, this one. Thank you so much. Looking for the drink? Yes, one cola zero big. That's all. Thank you so much, my friend. Αυτά λοιπόν παράγγειλα κιόλας και περιμένουμε να δούμε άμα θα μας φάνε. Εν τω μεταξύ, παίζει να έχω κάτσει στο καλύτερο πέρασμα και γιατί πήρα στήθο σκοτόπουλο, γιατί αύριο θα ξεκινήσω street food πορτογαλέζικο. Οπότε να έχουμε το full experience, έτσι.
Περιμένετε. Έτσι άφησα το κινητό εκτεθειμένο πάνω στο τραπέζι, αδιαφορώντας πλήρως για την ύπαρξή του. Ενώ παράλληλα έστεινα ακόμα μία κάμερα για να καλύψω μεγαλύτερη εμβέλεια. You can put your bag here. Ah, thank you, I'm okay. Thank you. Που να ήξερε ότι θέλω να ανοίξω και άλλη κάμερα. Thank you, sir. Και έχοντας πλέον εικόνα 360 μοιρών για τη λεπτομερή καταγραφή παράνομης δραστηριότητας γύρω από το τραπέζι μου, συνέχισα να απολαμβάνω ανενόχλητο στο αναψυκτικό μου, χωρίς να συμβεί το παραμικρό για περισσότερα από 20 λεπτά. One thing, be careful about your gadgets. So a lot of pickpockets are around there. Okay, so when you are For what? For my items? yeah, and everything. Okay. Everything. Here stolen? Yes, here are really a lot of here and there. It's the biggest road and a little dangerous. Yeah. Okay, thank you, sir. Yeah. You are so good. Be careful. Your name? Yeah, my name is Atik. Atik. Yeah. Where are you from, bro? I'm from Bangladesh. Bangladesh. I have a lot of people of Bangladesh. Yeah. People working here. Like most of the servicemen here from Bangladesh. Okay, brother. Thank you for your information. Problem, yeah. Παρόλο που ανατακτά χρονικά διαστήματα περνούσαν διάφοροι και με κοιτούσαν περίεργα, κανείς δεν με ενόχλησε, εκτός από έναν. Coca-Cola. Yes. No. What? No, bro, vlog. Τρίτος στη σειρά που περνάει να μου προσφέρει τα καλούδια του, αλλά αυτός μου προσφέρει κάτι ακόμα πιο extreme. Anyway, το φαγητό δεν έρχεται, εγώ πιω όλη μου την Coca-Cola, δεν με κλέβει κανείς, νομίζω σε λίγο θα φύγουμε από εδώ. Αφού φάμε πρώτα. Ο κόσμος που ανεβοκατέβαινε ήταν πραγματικά χιλιάδες. Το αστείο της υπόθεσης όμως ήταν ότι οι αστυνομικοί παίρνουσαν συχνά για περιπολία. Όμως στην πράξη έμοιαζε να γίνεται περισσότερο για τυπικούς λόγους. Οι παράνομοι πολιτές και οι διακινητές απομακρύνονταν μόνο για λίγα λεπτά και μόλις οι αστυνομικοί έφευγαν επέστρεφαν αμέσως και συνέχιζαν κανονικά τη δραστηριότητα. There you are. Thank you so much. Welcome. Enjoy the food. How much costs this? This one is 19 euro. 20 euro. Yeah. Okay, thank you so much. Thank you. Αμέσως μετά με πλησίασε ένας κύριος για να μου πουλήσει κάτι. Μόλις όμως αντιλήφθηκε την κάμερα, γύρισε την πλάτη και εξαφανίστηκε. Λοιπόν, το σκάμ το φάγαμε, καθώς πλήρωσα για 19 ευρώ για αυτό το πιατάκι. Τώρα, αν δεν είναι κοτόπουλο, είναι 2 παραφιλέτα. Αν είναι σολομός, το ακούω. Και είναι 2 παραφιλέτα, 19 ευρώ. Με λίγες πατάτες και λίγο καρότο και λίγο μπρόκολο. Κουπί. Ωστόσο, δεν μπορώ να πω ότι δεν είναι νόστιμο. Και επειδή έχω φάει κάνα 10 τέτοια σε όλη μου τη ζωή, μπορώ να πω ότι ήταν κατεψυγμένο, αλλά μόλις είχε ψηθεί. Το εξαφάνισα σε λίγα μόλις λεπτά και έπειτα έβγαλα τα χρήματα και είπα... Your tip and the card. Thank you. Thank you very much, brother. 7 euro, cola zero. Whoa, it's so expensive. This is actually put in by the, Yes, I know, bro. you know. It's not your problem, bro. Thank you so much. Sorry, my friend, possible. Sorry, ceramic Portugal. I don't want that, brother. I don't have. NFT, no light. I don't have. Right. Yes. For home, 4 for 10 euros. 4. You look, please, you look. For 10 euros. All these 10 euros. Okay. I don't want, brother, really. Come on, my respect. Please. Yes, bro. For you family, for you lady. Yes. One. I don't have lady. No. I have divorce. No. Divorce. Yes. Okay. Shit. Bad time, bro. Next time. Nice to meet you. Good day, my friend. Be careful. Good day. Αφήνοντας πίσω δεκάδες μαγαζιά, πλανόδιους πολιτές και κουβαλώντας στην πλάτη μια απίστευτη ζέστη, με τον καυτό ήλιο να με συντροφεύει, αυτός ο απίστευτος δρόμος με οδήγησε στην επιβλητική βιτρίνα ολόκληρης της πόλης. Την Πράσα του Κουμερσίου, όπου για τις ημέρες του Μουντιάλ είχε στηθεί μέχρι και γήπεδο με γιγαντοοθόνες, με χιλιάδες ανθρώπους να παρακολουθούν τους αγώνες. Φυσικά κάποιος δεν έχασε ούτε αυτή τη φορά την ευκαιρία να μου προσφέρει τα καλούδια του, έτσι. Oh no. All say me here if I want a Yeah. Oh, it's a crazy town here. Yeah. All sell. Okay. Anyway, see you. Τώρα, η ώρα είναι 3:40 και πραγματικά, παιδιά, συμπάσχω αυτά τα παιδιά που δουλεύουν με αυτή τη ζέστη, με αυτόν τον καύσωνα. Πραγματικά λιώνω. Ανέβασα τον drone 2 πλάνα και έλειωσα. Ωστόσο, το μόνο που μπορώ να σας ζητήσω και χρειάζεται και πρέπει και αν θέλετε να κάνετε είναι ένα subscribe, γιατί με βοηθάει απίστευτα να συνεχίσω το έργο μου. Είναι δωρεάν και εγώ κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Πορτογαλία ήρθα. Δεν είναι κάτι extreme, αλλά ωραίες εικονίτσες βλέπουμε. Subscribe.
Ευχαριστώ για όλα. Και αργότερα θα δούμε ακόμη καλύτερες εικόνες. Anyway, στη συνέχεια επισκέφθηκα τη Horseus Square, την πιο πολυσύχναστη πλατεία της Λισαβόνας, όπου για να είμαι ειλικρινής, πέραν της απίστευτης ομορφιάς της και των δεκάδων τουριστών που την είχαν επισκεφθεί, δεν είδα κάτι το ανησυχητικό. Βασικά είδα διάφορα πορτογαλέζικα street foodάκια που μου άνοιξαν την όρεξη και μου κίνησαν το ενδιαφέρον, αλλά δεν ήταν της παρούσης. Γι' αυτό... Τώρα, η ώρα είναι 5, νομίζω 5. Time? 5:51. 4:51. Thank you so much. Και έχουμε έρθει στην Μαρτίν Μονέζ. Μία από τις πιο επικίνδυνες περιοχές που σε επόμενο βίντεο θα επισκεφτούμε καλύτερα. Αλλά μια πρώτη βόλτα από μέσα καλό θα ήταν να κάνουμε για να ξέρουμε τι θα αντιμετωπίσουμε. Μαρτίν Μονέζ λοιπόν, γενικά είναι μια τεράστια πλατεία. Απλά είναι πολύ πολιτισμική. Έχει τα κτίρια της απέναντι, έχει ανοιχτοσιά, έχει κάτι παλιό εδώ και έχουν σημειωθεί δεκάδες περιστατικά. Εκτός ότι έχει δεξιά και αριστερά πάρα πολλούς μετανάστες, δεν τίθεται θέμα ανησυχίας, θέλω να πιστεύω. Παρόλο που ήταν εμφανής η χρήση των καμερών μου και υπήρχαν αρκετά πηγαδάκια δεξιά και αριστερά του δρόμου, δεν άκουσα το παραμικρό παράπονο. Φυσικά καθ' όλη τη διάρκεια κρατούσα και το ομονιάτικο κινητό στο χέρι, έτσι. Μπας και λέω εγώ τώρα. Παρακάτω συνάντησα ένα χαμόγελαστό κύριο, οπότε δεν δίστασα να του πω. Where are you from? India. India? Yeah. I went to India, bro. Varanasi, Mumbai, Yeah. Old Delhi. It's not- Punjab. Punjab next year. Where are you from? Punjab? Punjab. Oh, the temple, the gold temple. Golden Temple. Yeah, yes. No name? Name Daljit. Daljit. Yeah. Nice to meet you, bro. One question, if you can. Here, have a lot of shops of Bangladesh and Indian people. They are inside. Hi, bro. How are you? They're inside. Yeah. Have a food or some. Also people inside. Okay. All Restaurant, supermarket, also. from Bangladesh and Yeah. India. Good food. No say. No. No say. No commit. Nice to meet you, brother. Thank See you again. Okay. Αφού το παλικάρι δεν γνώριζε αν ήταν καλό το φαγητό, πέρασα το δρόμο και έριξα μια γρήγορη ματιά στην περιοχή, η οποία φιλοξενούσε κυρίως μαγαζιά μεταναστών από τον Μπαγκλαντές και το Πακιστάν. Την άφησα όμως πίσω μου για επόμενο βίντεο. Γύρισα στο κατάλημα, έκανα ένα γρήγορο ντουζ, ετοιμάστηκα στο Άψεσβίσε και διέσυσα τους ιστορικούς δρόμους με τα χαρακτηριστικά τραμ, τα κλασικά πορτογαλικά κτίρια και το πλακόστρωτο. Και ήμουν πλέον έτοιμος να δω αν η Λισαβόνα κρύβει πραγματικά κινδύνους στις βραδινές ώρες. Και εφόσον το ιστορικό κέντρο ξεψαχνίστηκε, ακολούθησε ένα αρκετά κουραστικό περπάτημα σχεδόν 20 λεπτών, γεμάτο ανηφόρες, σκαλιά και πλακόστρωτα σοκάκια, ώστε να φτάσω στις περιοχές όπου το βράδυ έχει το περισσότερο ψωμί. Πρώτη στάση... Πάιρο Άλτο. Αλλά δυστυχώς έχω έρθει πάρα πολύ νωρίς και είναι άδειο. Παρ' όλα αυτά, εντελώς τυχαία πρέπει να έπεσα σε ιδιαίτερη περιοχή. Shot. Hello. Hola. What is here? It's free shots and karaoke for you. Okay. Your name? Diana. Diana. Oh, nice. It's like a bar. Bar, yes. Nice. Maybe tonight. Tonight? More people, you know? Yeah. Nice to meet you. Okay, nice to meet you. Nice. Θα ξανάρθουμε, έτσι. Και κάπως έτσι είναι εδώ η φάση. Hello. Thanks for doing you here. Later. Thank you so much. Hi, bro. See you later, okay? At night, a lot of people here, right? Really? Oh my God. And the pink street or only here? Both. Thank you so much. See you tonight. Κορίτσια υποδέχονταν τον κόσμο στο δρόμο και πρόσφεραν δωρεάν σφινάκια, δελεάζοντας έτσι τους τουρίστες να μπουν για ένα ποτό. Ο πεζόδρομος παράλληλα φιλοξενούσε αρκετά μπαράκια παρόμοιου τύπου, τα οποία όμως γεμίζουν αρκετά αργότερα μέσα στη νύχτα, οπότε... Τώρα, με τόσο περπάτημα, αναμονή και ανηφόρα, έχω πεθάνει στην πείνα. Επομένως, πριν πάμε στο επόμενο μαγαζί, περιοχή, δεν ξέρω κι εγώ τι είναι, και πριν γυρίσουμε για ποτάκι στην περιβόητη περιοχή εδώ πέρα με τις κοπελίτσες, μια μπαρίτσα πρωτεΐνης, 20 γραμμαριάκια, απίστευτη γεύση, σαν να τρως ντέρμπι σοκολάτα, ίδια ακριβώς όμως με πρωτεΐνη και χωρίς ζάχαρη. Η συγκεκριμένη είναι σοκολάτα καραμέλα και είναι αγαπημένη μου σε όλα τα ταξίδια. Παιδιά,
ό,τι βρείτε από gymbeam.gr, 10.000 διαφορετικούς κωδικούς προϊόντων, το νητρικό μου το ροκουπί, τις ρουχάρες και ό,τι θέλετε, να βάζετε τον κωδικό μου Γιαννέλης 5 στο τέλος της παραγγελίας σας. Με στηρίζετε άπειρα έτσι, το εκτιμώ και μπορώ να κάνω μαζί σας αυτά τα ταξίδια, αλλιώς δεν θα γινόταν. Τέλος, DM την παραγγελία σας, screenshot εκεί που φαίνεται ο κωδικός μου και μήνυμα στο Instagram γιατί τις μαζεύω, τις κρατάω και τέλος του μήνα κάθε μήνα ένας από εσάς κερδίζει 100 ευρώ κουπόνι. Ευχαριστώ και πάλι, πώς την άνοιξα έτσι, έχει λιώσει και λίγο, αλλά πεινάω, δεν ξέρω καν αν την άνοιξα. Είναι τα λέπα σήμερα. Αλλά αξίζει δέρμα. Η επόμενη περιοχή που φημολογείται πως έχει ενδιαφέρον βρίσκονταν αρκετά πιο κάτω. Όμως μέχρι να φτάσω εκεί, τα στενάγια φιλοξενούσαν διάφορα όμορφα μικρά wine bars πάνω στα σκαλιά και τον πεζόδρομο. Ενώ ο κόσμος είχε αράξει για να παρακολουθήσει το Μουντιάλ, κάνοντας έτσι όλο αυτό το περπάτημα να αξίζει. Και φτάνοντας... Thank you so much. Wow. Thank you so much. I don't know. I don't drink. Like the morning, bro. I don't drink it. Tomorrow we'll drink it. No, I don't smoke, bro. You test my coke. No, I don't. Reasonable. I don't use something of. No, nothing. Thank you, sir. 20. Ah, crazy Lisbon. I don't want, brother. Really. No. Next time, really. Next time we'll put it. Next time I'm here. Here? Yes. Hi, brother. Pink Street here. Oh, thank you, bro. Λοιπόν, και φτάσαμε στην Pink Street, λοιπόν, αφού με το ζόρι πήγαιναν να μας πουλήσουν τα δικά τους, καταφέραμε να μπούμε στην Pink Street. Η οποία Pink Street είναι pink πραγματικά. Latin, παίρνει λίγο Κολόμπια και είναι ό,τι πρέπει για αυτή την ώρα. Πριν τις 10 και όχι μετά. Καλή φάση. Η αλήθεια είναι πως όλη αυτή η φάση δεν μου κίνησε ιδιαίτερα το ενδιαφέρον. Παρ' όλα αυτά, μου έκανε εντύπωση ότι σχεδόν κάθε μαγαζί είχε δικό του πορτιέρι και παράλληλα υπήρχε ασφάλεια σε ολόκληρη την περιοχή. Φανταστείτε τι σκηνικά θα έχουν γίνει εδώ πέρα για να έχει τόση προστασία. Η αλήθεια είναι ότι και η Πορτογαλία μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν έχω δοκιμάσει ακόμα το φαγητό, αλλά το vibe, το μέρος και όλη η διάθεση του κόσμου μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν θα έμενα εδώ. Έχει κάτι που με χαλάει, αλλά ακόμα δεν έχω συνειδητοποιήσει τι είναι. Αλλά μου αρέσει εξίσου πολύ. Δεν χρειάστηκαν πολλά μέτρα για να αλλάξω γνώμη. Καθώς περπατώντας λίγο πιο κάτω, βρέθηκα στην παραλία και έχει παντού πάγκους με κοκτέιλ και απεριόριστο street food. Πάρα πολύ κόσμο και μουσική και είναι πραγματικά απίστευτα. Το αεράκι, η θέα, ο κόσμος, το vibe, ό,τι καλύτερο. Παιδιά, τελικά εδώ θέλω να ζήσω. Λισαβόνα. Εντάξει, απίστευτα είναι, δεν ξέρω τι θα κάνω, θα γράψω, θα φύγω, θα περιμένω να ανοίξει το άλλο το νυχτερινό. Πώς ξεκίνησε αυτό το βίντεο, κάμερες, κλεψίματα και πώς έχει καταλήξει εσύ. Εσύ τροπή παίρνουν όλοι. Αλλά καλύτερα. Ποιος θέλει να μαλώνει άλλο θερμό. Τώρα η ώρα είναι 10:39, η αλήθεια είναι ότι είμαι και άυπνος, 2 ώρες έχω κοιμηθεί, 2,5 βασικά και πονάνε και τα πόδια μου, έχουμε κάνει 20 βήματα, αλλά ήρθα πίσω στο Pink Street να δω πώς είναι τώρα η κατάσταση, να δούμε αν αξίζει να κάτσουμε να ζήσουμε και εμείς το vibe και μετά θα πάμε και στο τελευταίο στενάκι που πήγαμε πιο πάνω και μας περιμένουν τα κορίτσια και θα τελειώσει εδώ το σημερινό experience. Πάμε λοιπόν να δούμε. Φτάνοντας, η αλήθεια είναι πως περίμενα να δω πολύ περισσότερο κόσμο. Τελικά όμως η κατάσταση ήταν αρκετά χαλαρή, ειδικά για Σάββατο βράδυ. Λίγο παρακμή η φάση. Πάμε στο επόμενο. Παρ' όλα αυτά, η συγκεκριμένη περιοχή έδειχνε αισθητά πιο οργανωμένη από την προηγούμενη και σίγουρα πολύ πιο ασφαλής. Δεν υπήρχαν έμποροι στους δρόμους, καθώς η αστυνομία περιπολεί όλη τη διάρκεια της νύχτας. Ακραίο, έτσι. Τώρα, σίγουρα η Λισαβόνα κρύβει αρκετούς κινδύνους και προκλήσεις από το πρωί μέχρι αργά το βράδυ. Όμως τίποτα από αυτά δεν είναι αρκετό για να σου στερήσει τη μαγεία που προσφέρει αυτή η πόλη. Η εντυπωσιακή αρχιτεκτονική της, η ιστορία της, η μοναδική της ατμόσφαιρα και το ξεχωριστό της vibe είναι οι λόγοι που εκατομμύρια άνθρωποι την επισκέπτονται κάθε χρόνο. Το μόνο που χρειάζεται είναι λίγη προσοχή και να μείνεις μακριά από κάθε λογή σκουπίδι, που κάποιοι θα προσπαθήσουν πολλές φορές μάλιστα να σου πουλήσουν. Stay safe. Αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν και αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και να τσεκάρετε το επόμενο. Ως τότε, Κουπί.